πάρα πολλοί κόσμος πιστεύει πως το Ισραήλ είναι ανίκητο, ανυπέρβλητο και ότι δεν υπάρχει εχθρός και αντίπαλος που να μπορεί να το βλάψει. Κάθε άλλο παρά. Καμία από τις προηγούμενες δηλώσεις δεν είναι κοντά στην αλήθεια και την πραγματικότητα. Και αυτό διότι όσοι ξέρουν 5 πράγματα τα οποία θα σας πω σήμερα θα καταλάβουν και έχουν ήδη εμπεδώσει βασικά πως το Ισραήλ έχει τεράστιες αδυναμίες, έχει πολλά προβλήματα και δεν είναι αυτό το τέλος πάντων παντοδύναμο κράτος που το διαφημίζουν μερικοί. Σύμφωνοι, διαθέτει τεράστια οπλικά συστήματα, διαθέτει άμυνες, αλλά υπάρχουν κάποια προβλήματα τα οποία το καθιστούν ιδιαίτερα ευάλωτο. Σήμερα θα τα αναλύσουμε όλα αυτά, οπότε καλό είναι να δώσετε προσοχή στην εκπομπή και να παρακολουθήσετε όσο πιο πολύ ώρα μπορείτε. Επίσης να σας πω, όσοι με βλέπετε πρώτη φορά φυσικά, να κάνετε εγγραφή και όσοι έχετε κάνει ήδη εγγραφή, να κάνετε like προκειμένου να ξέρει ο αλγόριθμος ποιες είναι αυτές οι εκπομπές οι οποίες σας τραβάνε. Λοιπόν, εχθές έκανα μία εκπομπή για τον λόγο συν της άλλης που ο Πούτιν μπήκε στην Ουκρανία. Ένας από αυτούς τους λόγους είναι αυτό εδώ. Κοιτάξτε. Αυτός που χθες μερικοί το αμφισβήτησαν, σήμερα όμως θα το αναλύσουμε περαιτέρω και έχω να πω πάρα πολλά. Το Ισραήλ είναι το αγαπημένο παιδί των ΗΠΑ. Ξέρουμε πάρα πολύ καλά πως οι Αμερικάνοι δεν τα πάνε καθόλου καλά με τους Ρώσους. Δείτε λίγο εδώ τι εισαγάγει από την Ουκρανία το Ισραήλ. 21,6% παρακαλώ καλαμπόκι, 11% σιτάρι. Αυτές είναι οι εισαγωγές από την Ουκρανία μόνο, σίδηρος, έλαια και ούτω καθεξής. Προσέξτε κάτι. Γύρω στο 32,6% είναι τρόφιμα αλλά και βασικά αγαθά που πηγαίνουν σε ζωοτροφές. Ουσιαστικά ο Πούτιν, ο οποίος επίσης να πω ελέγχει το 50% των συνολικών σιτηρών που φτάνουν από τη Ρωσία στο Ισραήλ, αν τα κόψει αυτά θα πέσει πάρα πολύ πείνα στο Ισραήλ. Και τώρα που ελέγχει την ανατολική πλευρά της Ουκρανίας θα πέσει επίσης πείνα, διότι έχει πάρει και εκεί μεγάλες εκτάσεις η Ρωσία, οι οποίες επίσης τροφοδοτούν το Ισραήλ. Οπότε ανα πάσα στιγμή, αν ο Πούτιν πει ότι εγώ τα σιτηρά, το καλαμπόκι και γενικά όποια προϊόντα τα στέλνω στο Ισραήλ, όπως π.χ. άνθρακα, όπως π.χ. τι άλλο, διαμάντια. Μιλάμε για μεγάλα ποσά. Η Ρωσία εξάγει τεράστια ποσά διαμαντιών προς το Ισραήλ. Οπότε ανα πάσα στιγμή, αν πει ο Πούτιν τα τερματίζω όλα, τα τελειώνω όλα. Και εκεί θα κάνει τουμπεκί το Ισραήλ και η Αμερική. Όμως για έναν λόγο που δεν μπορούμε να καταλάβουμε, δεν συμβαίνει κάτι τέτοιο. Και όπως θα δούμε και στη συνέχεια, θα φύγει αυτό το γράφημα, και όπως θα δούμε στη συνέχεια, θα μπορούσε να γίνει και θα μπορούσε να πάψει αμέσως και ο πόλεμος στην Παλαιστίνη. Έχει και άλλες προεκτάσεις όμως το θέμα, θα επανέλθουμε σε λιγάκι σε αυτό. Λοιπόν, δεύτερο, αυτό που ανέφερα μόλις τώρα έχει να κάνει καθαρά με το ζήτημα των αγαθών. Ωραία, ήτι πρώτες ύλες και βασικά τρόφιμα. Πάμε όμως τώρα να δούμε τι συμβαίνει με το κυριότερο πρόβλημα που έχει το Ισραήλ και για ποιο λόγο πιστεύω ότι δεν υπάρχει Χαμάς. Δεν υπάρχει Χαμάς. Κόβω ό,τι έχω πάνω μου. Το πετάω στα σκυλιά. Δεν υπάρχει Χαμάς. Με την έννοια που μας την έχουν πει ότι η Χαμάς μάχεται και καλά για την απελευθέρωση του Παλαιστινιακού λαού και αυτές όλες τις μπουρδες που μας έχουν ταΐσει αυτές τις μέρες στην τηλεόραση, δεν πιστεύω τίποτα. Γιατί σήμερα θα σας αποδείξω ότι αν η Χαμάς ήθελε να κάνει ζημιά στο Ισραήλ,
θα το είχε κάνει με πολύ διαφορετικό τρόπο. Όμως, για να μπορέσω να σας το αποδείξω, θα πρέπει να με παρακολουθήσετε πάρα πολύ προσεκτικά τι έχω να σας πω για τα λιμάνια του Ισραήλ, τα οποία είναι 6, είναι 5 αυτά που βλέπετε τώρα, αγαπητοί μου τηλεθεατές, στις οθόνες σας. Χάιφα, Χαντέρα, Τελαβίβ, Ασδότ, Άσκελον, και ένα είναι τέρμα κάτω στον κόλπο της Ιτού Ακάμπα. Είναι το λιμάνι του Έιλατ, είναι το 6ο, το οποίο, προσέξτε, μέχρι πρότινος το 2020 εισήγαγε αργό πετρέλαιο, αλλά σταμάτησε να εισαγάγει. Και για το πετρέλαιο θα αναφερθώ σε λιγάκι. Όμως τώρα έχω να σας μιλήσω για τα λιμάνια, οπότε πάμε να δούμε για ποιο λόγο τα λιμάνια είναι τόσο πολύ σημαντικά και τόσο ζωτικά για να παίρνει ανάσα το Ισραήλ και για να υπάρχει το Ισραήλ. Και σε λιγάκι θα σας αναλύσω, όπως σας υποσχέθηκα, ότι αν η Χαμάς ήθελε να κάνει ζημιά, και αν εγώ ήμουνα π.χ. ηγετικός τέλεχος της Χαμάς, τι θα είχα κάνει. Και εσείς φυσικά θα περιμένω να μου γράψετε την άποψη και τη γνώμη σας στα σχόλια. Πάμε. Προχωράμε. Το Ισραήλ, όπως λοιπόν σας ανέφερα, διαθέτει 3 βασικά λιμάνια και άλλα 3 στο σύνολο 6. Λοιπόν, 3 όμως βασικά λιμάνια. Ένα στο Έιλατ, νότια, ένα στην Ασδότ και το μεγαλύτερο στη Χάιφα. Μόνο τα 2 πρώτα, το Ασδότ και το Έιλατ, το Ασδότ απέχει 38,1 χιλιόμετρα από τη Γάζα και της Έιλατ 221 χιλιόμετρα από τη Γάζα. Το ξαναλέω. Ασδότ 38,1 χιλιόμετρα και Έιλατ 221 χιλιόμετρα από τη Γάζα. Βλέπουμε λοιπόν σε πρώτη φάση πως το λιμάνι του Ασδότ είναι σχετικά κοντά στη Γάζα. Αυτά λοιπόν τα 2 εξυπηρετούν την βιομηχανία της αγροτοκτηνοτροφίας, γεγονός που τα καθιστά πάρα πολύ σημαντικά. Και το λιμάνι λοιπόν του Έιλατ, αλλά ιδίως του Ασδότ, όπως βλέπουμε. Αν δεν έχεις λοιπόν ζωοτροφές, τι γίνεται? Δεν μπορείς να παράξεις σκέτα, δεν μπορείς π.χ. να παράξεις κρέατα, γαλακτοκομικά, γιαούρτια και ούτω καθεξής, καθώς και άλλες τροφές οι οποίες είναι πάρα πολύ βασικές προκειμένου να ταΐσεις το πληθυσμό σου. Το Ασδότ λοιπόν είναι στα 38 χιλιόμετρα. Ωραία. Πάμε παρακάτω. Αυτό το βάζουμε στο μυαλό μας και το αφήνουμε εκεί. Προχωράμε. Η άνοδος του θαλάσσιου εμπορίου με τα χρόνια ήταν πολύ ταχύτερη από την αύξηση διαθεσιμότητας λιμενικών υπηρεσιών για το Ισραήλ, αυξάνοντας έτσι σημαντικά την επιχειρησιακή ουρά σκαφών που περιμένουν να εισέλθουν στα λιμάνια. Η Χάιφα είναι ένα λιμάνι, αλλά λειτουργεί ως 3 διαφορετικά λιμάνια με διαφορετικές λειτουργίες το καθένα και απέχει 152 χιλιόμετρα από τη Γάζα. Υπάρχει λόγος που σας αναφέρω συνεχώς την χιλιομετρική απόσταση που έχουν τα λιμάνια του Ισραήλ από τη Γάζα, γιατί όπως θα δούμε στη συνέχεια υπάρχει πολύ σοβαρός λόγος που κάνω αυτούς τους υπενιγμούς και θα καταλάβετε όλοι που θέλω να καταλήξω. Το λιμάνι λοιπόν της Χάιφα στη Μεσόγειο θάλασσα είναι το δεύτερο μεγαλύτερο λιμάνι στο Ισραήλ όσον αφορά εμπορευματοκιβώτια και το μεγαλύτερο από την άποψη των τουριστικών κρουαζιερόπλοιων. Είναι σημαντικός κόμβος για το διεθνές εμπόριο και έχει χρησιμεύσει ως κρίσιμη πύλη για το Ισραήλ στον υπόλοιπο κόσμο. Το λιμάνι αυτό διακινεί περίπου 30 εκατομμύρια τόνους φορτίου ετησίως και διαθέτει αρκετούς τερματικούς σταθμούς για να καλύψει την τεράστια κίνηση που δέχεται. Τώρα, αρχίζετε πιστεύω σιγά σιγά να καταλαβαίνετε όλοι που το πηγαίνω. Εννοείται ότι οι Αμερικανοί με το που είδαν ότι έγινε αυτό που έγινε και καλά, έτσι, που εγώ δεν το πιστεύω, τι έκαναν? Έφεραν αμέσως τι? Κρουαζιερόπλια. Αεροπλανοφόρα έφεραν στη Μεσόγειο και πολύ κοντά μάλιστα εκεί. Ούτως ή άλλως οι Γάλλοι επίσης έχουν πολύ δυνατή παρουσία. Αλλά τι έκαναν? Αεροπλανοφόρα. Τουλάχιστον 2 και με προϋποθέσεις να έρθει και ένα τρίτο. Για ποιο λόγο?
για να καλύψουν την αχίλλειο πτέρνα του Ισραήλ, που είναι, εννοείται, τα λιμάνια. Σιγά σιγά θα μπούμε ακόμα πιο βαθιά στο πράγμα και θα καταλάβετε μόλις τελειώσει η εκπομπή για ποιο λόγο το λέω. Από τα μέσα λοιπόν του Μαΐου του 2023 το Ισραήλ, ακολουθήστε τα νούμερα, εισήγαγε περίπου 220.000 βαρέλια αργού πετρελαίου την ημέρα, και αυτό συμβαίνει και μέχρι σήμερα υποτίθεται, εκ των οποίων περίπου το 60% προερχόταν από δύο κατά πλειοψηφία μουσουλμανικά έθνη, που είναι το Καζακστάν και το Αζερμπαϊτζάν. Το Καζακστάν και το Αζερμπαϊτζάν. Για ποιο λόγο λοιπόν καθάρισαν τους Αρμένιους και τους πέταξαν από τον Ναγκόρνο Καραμπάχ? Για ποιο λόγο? Γιατί είναι άκρος στρατηγική θέση το Ναγκόρνο Καραμπάχ, άκρος στρατηγική θέση και πάρα πολύ σημαντικός ενεργειακός κόμβος, και το Καζακστάν και το Αζερμπαϊτζάν δίνουν το 60% στα βαρέλια που παίρνει το Ισραήλ καθημερινά. Οπότε κάποιοι ήξεραν τι συμβαίνει, όπως π.χ. οι Ευρωπαίοι, αλλά αποφάσισαν να κάνουν τα στραβά τα μάτια. Γιατί οι Ευρωπαίοι, εννοείται, και όταν λέμε Ευρωπαίοι εννοούμε ειδικά οι Γερμανοί, δεν θα ακούσετε μία αρνητική είδηση για το Ισραήλ στη Γερμανία. Μία δεν θα ακούσετε. Δεν υπάρχει περίπτωση. Θα σας κατηγορήσουν αμέσως για αντισημιτισμό στη Γερμανία. Τους υποστήριξαν λοιπόν ώστε να μπορέσουν αυτοί να συνεχίσουν να τροφοδοτούν κανονικά το Ισραήλ. Αυτό είναι. Γιατί τους έχουν ανάγκη. Θέλουμε δεν θέλουμε, και τους Τούρκους και τους Τουρκμένους και τους Αζέρους και τους Καζάκους τους έχουν ανάγκη οι Ευρωπαίοι, και μην ξεχνάτε ότι έτσι δείχνουν και καλά οι Ευρωπαίοι με ένα σμπάρο τριγώνια ότι εμείς δεν γουστάρουμε να παίρνουμε αέριο και πετρέλαιο από τη Ρωσία, τα παίρνουμε από το Καζακστάν και το Αζερμπαϊτζάν. Εντάξει, επαναλαμβάνω ότι και το Ισραήλ παίρνει το 60% των εισαγωγών του, που είναι άκρως ζωτικά για να μπορεί να αναπνέει το Ισραήλ. Η παραγωγή λοιπόν της Δυτικής Αφρικής, και συνεχίζω, όπως π.χ. η Γκαμπόν, είναι άλλοι μεγάλοι προμηθευτές. Εκτός λοιπόν από Καζακστάν και Αζερμπαϊτζάν υπάρχει και η Γκαμπόν, καθώς επίσης και άλλες χώρες, επαναλαμβάνω, της Δυτικής Αφρικής, νομίζω και η Νιγηρία, που στέλνουν στο Ισραήλ αργό πετρέλαιο. Επίσης έχουν ανέβει πάρα πολλοί εισαγωγές από την Βραζιλία, η οποία προμήθευσε τους τελευταίους μήνες στο Ισραήλ μεγάλες ποσότητες, και αυτές οι ποσότητες σιγά σιγά ανεβαίνουν. Τώρα πάμε να δούμε ποιο είναι το κυριότερο λιμάνι, δικιά μου γνώμη, που το Ισραήλ κρέμεται κυριολεκτικά από πάνω του. Και φυσικά πως κολλάει με όσα συνέβησαν στις 7 Οκτωβρίου. Πάμε, διαβάζω. Ένα πιο πιεστικό ζήτημα για το Ισραήλ είναι η διασφάλιση των λιμανιών πετρελαίου και των κοντινών υδάτων, ώστε οι εισαγωγές να μπορούν να εισέλθουν με ασφάλεια. Διαθέτει 3 τερματικούς σταθμούς εισαγωγής αργού πετρελαίου. Άσκελον και Χάιφα στη Μεσόγειο και Έιλατ στην Ερυθρά θάλασσα. Όμως, υπάρχει ένα όμως. Στο Έιλατ δεν έχει γίνει καμία εισαγωγή από το 2020. Οπότε τα δύο λιμάνια τα οποία προμηθεύουν το Ισραήλ με αργό πετρέλαιο είναι της Χάιφα πάνω και Άσκελον κάτω. Σε λιγάκι θα δούμε πόσο απέχει το Άσκελον, η Ασκαλώνα, από τη Γάζα. Και θα δούμε επίσης πόσο σημαντικό είναι αυτό το λιμάνι για το Ισραήλ και πόσο ζωτικό είναι, και τι θα έκανα εγώ αν ήμουν στη θέση των Παλαιστίνιων, υποτίθεται, που έκαναν την επίθεση. Πάμε και συνεχίζω. Κρατηθείτε. Το Άσκελον, ο σημαντικότερος από τους τερματικούς σταθμούς εισαγωγής πετρελαίου του Ισραήλ,
διακινεί περίπου, ακούστε, 180.000 βαρέλια την ημέρα. 180.000 βαρέλια την ημέρα. Είναι κοντά στη Γάζα, 21,2 χιλιόμετρα, πιο κοντά από οποιοδήποτε άλλο λιμάνι, και έκλεισε λίγο μετά την επίθεση της Χαμάς στο Ισραήλ στις 7 Οκτωβρίου. Διαβάζω. Δεν ξέρω αν είναι τώρα ενεργό. Κανένα αργό δεν έχει εισαχθεί μέσω του τερματικού της Ερυθράς θάλασσας στο Ελάτ από το 2020, δείχνουν τα στοιχεία της Κέπλερ, ενώ οι ροές στη Χάιφα είναι κατά μέσο όρο περίπου 40.000 βαρέλια την ημέρα. Τώρα, αν έχει κλείσει εντελώς το λιμάνι της Άσκελον και δεν έχει ανοίξει, αυτό σημαίνει πως το Ισραήλ αναγκαστικά εισαγάγει πιο πολλές ποσότητες από το λιμάνι της Χάιφα, προκειμένου να μπορέσει να κάνει την ζωτική αντιστάθμιση για να μπορέσει να αντέξει. Και τώρα θα σας δείξω και αυτό εδώ, το γράφημα. Αυτό εδώ είναι τα αποθέματα που έχει το Ισραήλ, και προσέξτε, 13.953.000 βαρέλια είναι το απόθεμα που έχει το Ισραήλ. Αν δεν ξέρετε, κάποιος μπορεί να πει «Wow, είναι πάρα πολλά». Δεν είναι καθόλου πολλά. Καθόλου. Ή όπως λέει ο φίλος μου, καθόλου. Καθόλου πολλά. Είναι για 2 μήνες προμήθεια. Το Ισραήλ παράγει την ημέρα μόνο του 5.977 βαρέλια. Αυτό είναι. Αργό πετρέλαιο. Μόνο. Έτσι. Καταναλώνει, και τώρα μπαίνουμε στο χειμώνα, καταναλώνει 236.249 βαρέλια την ημέρα, εισαγάγει 217.657, το ανέφερα πριν από λίγο, Άσκελον 180.000, Χάιφα 40.000, έκλεισε το Άσκελον και δεν ξέρουμε τώρα αν συνεχίζει να παίρνει κανονικά από την Χάιφα όλες του τις ποσότητες που χρειάζεται, και τι βλέπουμε, daily deficit μείον 230.000. Ουσιαστικά λοιπόν το Ισραήλ χρειάζεται καθημερινά 230.000 και κάτι βαρέλια. Αν κάνουμε τη διαίρεση των αποθεμάτων που έχει 13.953 με το 2.30 την ημέρα, είναι περίπου 60 μέρες, είναι περίπου 2 μήνες. Αυτά είναι τα αποθέματα. Και φυσικά θα απορείτε για ποιο λόγο το λέω αυτό το πράγμα. Πάρα πολύ απλά. Αν ήμουνα εγώ, και έρχομαι πιστεύω εγώ στο πιο κομβικό σημείο της ημέρας, αν ήμουνα εγώ Χαμάς, έτσι, τι θα έκανα? Τι θα έκανα? Ποιο είναι το πιο σημαντικό λιμάνι τους? Άσκελον. Ωραία. Πήγαν εκεί και μου πήρανε τάχα μου μύρους και σκότωσαν και έκαναν και έραναν και μπουρδες, πράσινα άλογα, βλακίες, σαχλαμάρες. Αν ήθελαν να κάνουν ζημιά, θα έκαναν το εξής. Πάρα πολύ απλό. Νούμερο 1. Φουλ επίθεση με τοπική επίθεση στο λιμάνι της Ασκαλώνας και της Χάιφα. Της Χάιφα όμως είναι πιο μακριά. Είναι 152 χιλιόμετρα μακριά από τη Γάζα. Ναι, αλλά τα δύο λιμάνια, Ασντότ και Άσκελον, που είναι πάρα πολύ σημαντικά. Ασντότ γιατί εισαγάγουν τρόφιμα και Ασκαλώνα γιατί εισαγάγουν πετρέλαιο, γιατί χωρίς πετρέλαιο δεν δουλεύει τίποτα. Θα τους είχαν γονατίσει, θα τους είχαν εξαφανίσει, διότι θα είχαν πρόβλημα και με τις εφεδρίες και θα αναγκάζονταν μετά οι ΗΠΑ και όποιες άλλες μεγάλες δυνάμεις είναι μαζί με το Ισραήλ να κάνουν τους μπράβους σε ένα σωρό δεξαμενόπλια, ωραία, και να βοηθήσουν να υπάρξει τροφοδοσία. Πώς όμως θα υπήρχε τροφοδοσία, και εδώ είναι που χτυπιέμαι τώρα, αν τους είχαν ρημάξει, υποτίθεται οι Χαμάς, αν τους είχαν ρημάξει τους σταθμούς τροφοδοσίας που είναι σε 3 σημεία για αργό πετρέλαιο, τελείως τους είχαν ρημάξει. Και είναι Χάιφα και Άσκελον.
Το Eilat είπαμε δεν κάνει εισαγωγές από το 2020. Οπότε πάμε Χάιφα που είναι πιο μακριά και μένει μόνο το λιμάνι της Ασκαλώνας που όπως βλέπετε στον χάρτη, εδώ είναι πάρα πολύ κοντά επίσης και στο λιμάνι του Ασντότ, τα οποία είναι ζωτικότατα. Αν λοιπόν ήθελε να κάνει κάποιος ζημιά στο Ισραήλ, στη ραχοκοκαλιά του, εκεί που πονάει περισσότερο, που είναι εισαγωγές τροφίμων, πρώτων υλών, βασικών αγαθών, Ασντότ, Β, Άσκελον, πετρέλαιο, δεν δουλεύει τίποτα σχεδόν χωρίς πετρέλαιο, θα έκαναν το πάρα πολύ απλό. Full επίθεση σε αυτά τα δύο τα λιμάνια. Θα κατέστρεφα, θα σαμποτάριζα τα πάντα. Θα τους διέλυα όλες τους τις υποδομές και δεν θα πήγαινα να πάρω ομήρους και βλακίες. Αυτά είναι μπουρδες. Δεν τα πιστεύω. Ποιος τα πιστεύει αυτά τα πράγματα? Θα μπορούσαν να τους γονατίσουν κατευθείαν. Δεν θα δούλευε τίποτα. Να χέσω εγώ και Iron Dome και το ένα και το άλλο και τα πάντσερ τους. Τι να τα κάνεις αν δεν μπορείς να τα τροφοδοτήσεις? Τι να τα κάνεις? Τα οχήματα, τεχνητές νοημοσύνες, όλα αυτά θέλουν ηλεκτρισμό, θέλουν πετρέλαιο για να δουλέψουνε. Ο κόσμος πρέπει να φάει για να πολεμήσει. Αν λοιπόν όλα αυτά τα έκαναν σωστά οι Παλαιστίνοι, υποτίθεται, που δεν το πιστεύω, επαναλαμβάνω, θα τους είχαν γονατίσει. Και έπεφτε και Σάββατο. Μάγκες μου, ο Ισραηλινός το Σάββατο δεν επιτρέπεται να κάνει τίποτα, χτυπιέμαι. Τίποτα δεν επιτρέπεται να κάνει. Το ξέρετε αυτό? Το ξέρετε? Δεν μπορούν ούτε να ανάψουν ένα φως. Τους απαγορεύεται. Πώς? Δεν μιλάμε τώρα να κάνουν άλλα πράγματα. Είναι τρομερά δύσκολο. Το Σάββατο που έγινε η επίθεση, ο Ισραηλινός να πάρει τα όπλα και καλά και να πολεμήσει, πόσο μάλλον. Εδώ δεν τους αφήνουν να κάνουν τίποτα απολύτως οι ραβίνοι το Σάββατο. Τρως, πίνεις, ξεκουράζεσαι, αγκαλιάζεσαι με τη γυναίκα σου. Αυτά είναι. Δεν επισκευάζεις τίποτα, δεν φτιάχνεις τίποτα. Άρα λοιπόν κάτι δεν πάει καλά σε αυτό όλο το παραμύθι το οποίο μας έχουν πουλήσει αυτό το διάστημα. Αν ήθελαν οι Παλαιστίνοι να τους κάνουν ζημιά, να πώς θα την έκαναν. Αν έχετε αμφιβολίες, πάρτε το βίντεο μου, στείλτε το, κοινοποιήστε το σε όποιον πιστεύει ότι είναι πιο έξυπνος από μένα, όποιος έχει κάτι καλύτερο να μου πει ή όποιος θέλει επίσης να το καταρρύψει, αλλά είναι ακατάρρυπτο αυτό που λέω. Γιατί είναι, επαναλαμβάνω, δίπλα ακριβώς από το Άσκελον και το Ασντότ η Γάζα. 21 χιλιόμετρα δεν είναι τίποτα. Τίποτα δεν είναι. Όπως λοιπόν έκαναν αυτήν την υποτιθέμενη καταδρομή στα κιμπούτς και έκαναν όλα αυτά που έκαναν, δεν υπήρχε λόγος να σκοτώσεις, να πάρεις ομήρους και καλά. Και καλά. Αν δεν έχετε δει άλλες με κομπές, δείτε τες, γιατί όλα αυτά είναι και καλά. Γνώμη μου πάντα, και καλά. Λοιπόν, αντί λοιπόν να τα κάνεις όλα αυτά, δεν χρειάζεται, πας και τον βαράς κατευθείαν εκεί που πονάει. Και είναι η τερματική σταθμή επεξεργασίας και παραλαβής αργού πετρελαίου, που είναι Άσκελον, και το λιμάνι του Ασντότ, όπου φτάνουν τα τρόφιμα. Γιατί λοιπόν τα τρόφιμα? Γιατί το Ισραήλ είναι εξαιρετικά άγονη χώρα, κυρίες και κύριοι. Είναι μια άγονη χώρα. Ναι, έχουν κάνει έργα, έχουν ρίξει χρήμα, έχουν φτιάξει πράγματα και. Δεν μου λέει εμένα τίποτα αυτό. Εισαγάγουν σαν τρελή. Είναι ένα κράτος ανδρίκελο, όπως σας το λέω. Είναι ένα
ψεύτικο κράτος. Η Τουρκία είναι πιο ισχυρή. Εγώ το λέω. Ας τα πυρηνικά. Χέστηκα για τα πυρηνικά. Η Τουρκία είναι πιο ισχυρή. Και η Ελλάδα είναι πιο ισχυρή. Άσε που είναι πιο ετοιμόμαχοι, όχι το ένα, όχι το άλλο. Στο τέλος της ημέρας, φίλε μου, μετράει. Μπορείς να ταΐσεις τον άλλον. Από πού παίρνεις πετρέλαιο, από πού παίρνεις φυσικό αέριο, μήπως θα κρυώσεις, μήπως θα ψοφήσεις από το κρύο, μήπως δεν θα έχεις να κουνήσεις τα πάντσερ σου, τα τάγκ σου, τα ελικόπτερά σου, τα αυτοκίνητά σου, τα οχήματά σου. Μήπως δεν θα έχεις όλα αυτά να τα λειτουργήσεις. Σε αυτό λοιπόν το επίπεδο η Ελλάδα είναι πάρα πολύ καλύτερα. Πάρα πολύ καλύτερα. Και πιο θωρακισμένη. Άσχετα από αυτή είναι ετοιμόμαχοι, είναι γαμάτοι, είναι δυνατοί, είναι ωραίοι, ναι, έχουν τα πάντα. Είναι συνεχώς στην τζίτα. Αλλά τι να το κάνω εγώ όταν ο Παλαιστίνιος μπορούσε και καλά να περάσει το φράχτη, super AI φράχτης, να μπει και να μου κάνει αυτή τη ζημιά. Όχι, φίλε μου. Θα σας στεναχωρήσω. Πρώτον, οι Παλαιστίνοι είναι πολύ καλύτεροι από τους Ισραηλινούς. Δεν υπήρχε περίπτωση να κάνουν τέτοια δολιοφθορά και σαμποτάζ στο Ισραήλ. Γιατί δεν είναι τέτοιοι άνθρωποι. Ναι. Ας είναι Άραβες, ας είναι Μουσουλμάνοι. Έχουν και χριστιανούς και Εβραίους. Ας είναι. Δεν είναι τέτοιοι άνθρωποι να κάνουν τέτοια πράγματα. Δεν έχουν τέτοια ιδεολογία. Δεν έχουν τέτοια ηθική. Είναι καλύτεροι. Είναι πολύ καλύτεροι από τους άλλους. Όσο και αν μερικοί τους υποστηρίζουν τους Ισραηλινούς. Οι οποίοι είναι έπικοι εκεί πέρα. Είναι έπικοι. Το έχω πει σε άλλες εκπομπές. Έπικοι. Εντάξει, έπικοι. Ωραία. Οπότε, τι συμπεραίνουμε? Όποιος ήθελε να κάνει ζημιά στο Ισραήλ μπορούσε να το κάνει με ένα πάρα πολύ προσεκτικά στρωμένο στρατηγικό σχέδιο και να τους χτυπήσει εκεί που θα πονούσανε. Αν λοιπόν δεν το έκαναν, οι Παλαιστίνοι ένα μόνο πράγμα συμπεραίνουμε από αυτό. Μόνο ένα πράγμα συμπεραίνουμε. Ότι ή αυτοί που είναι ηγέτες στη Χαμάς είναι μπούφοι, είναι βλάκες, είναι άχρηστοι, είναι ηλίθιοι, ή όλο αυτό στήθηκε για να μεγαλώσει κι άλλο ο ψεύτικος γίγαντας με τα ξύλινα πόδια, το συμμαχάκι και το ανιψάκι της Αμερικής. Όλο αυτό στήθηκε τέλεια για να προχωρήσουν κι άλλο. Και δείτε λίγο κάτι ακόμα. Το Ιράν που είναι πιο έτοιμο πόλεμο από τη Χαμάς, δεν θα τους το σφύραγε, δεν θα τους το έλεγε, αφού το Ιράν ξέρει. Το Ιράν έλεγε, θυμηθείτε Καζακστάν, Αζερμπαϊτζάν, το Ιράν το φώναζε στους μουσουλμάνους, κόψτε τους το πετρέλαιο, να μην έχουνε. Και μερικοί είπαν, απευθύνεται στους Άραβες. Γιατί? Από πού και ως πού? Οι Άραβες, λέει, δεν στέλνουν τόσο πολύ αέριο και πετρέλαιο. Ναι βρε μπούφε, δεν μιλάμε για τους Άραβες όμως. Μιλάμε για τους μουσουλμάνους. Το Ιράν έκανε έκκληση στο Καζακστάν και το Αζερμπαϊτζάν. Τι λέγαμε πριν από λίγο? Ότι αυτές οι δύο οι χώρες, πόσο είναι? Το 60%. Το 60% του Ισραήλ σε αργό. Είναι απίστευτο το ποσοστό, έτσι, είναι πάρα πολύ μεγάλο. Το διοχετεύουν αυτές οι δύο οι χώρες. Και θυμηθείτε, επαναλαμβάνω, Ναγκόρνο Καραμπάχ. Αν ευνοήθηκε το Αζερμπαϊτζάν και το Καζακστάν, εμέσως πλην σαφώς, ναι, αγαπητές μου Βρυξέλλες που τρομπάρατε, εμέσως πλην σαφώς έκλεισαν τα μάτια που? Και στους Τούρκους και στο Ισραήλ. Αυτοί είναι οι ευνοημένοι. Γιατί αν κοπεί το 60% από εκεί, τι θα γίνει μετά? Από πού?
Από την Καμπόν. Λέω εγώ τώρα. Από τη Βραζιλία. Για δες πόσο shipment έχει. Πόσο μακριά είναι κιόλας. Πόσο καιρό θα μπορέσει το Biden administration να υποστηρίξει το cash flow. Εδώ έχουν οι ίδιοι πρόβλημα οι Αμερικανοί με τα αποθέματα. Πόσο καιρό θα μπορέσει λοιπόν να υποστηρίξει το Ισραήλ η Αμερική. Πόσο θα άντεχε. Αυτό λοιπόν θα έκανα εγώ. Στρατηγικά αυτό θα έκανα. Και μην μου πει τώρα κάποιος ότι το Ιράν δεν μπορούσε να τους πει τους μαχητές αυτούς της Χαμάς, μάγκες, θα βοηθήσουμε κι εμείς. Τίποτα δεν είναι. Μια επίθεση καταδρομική, χτυπάμε Ασδότ, Άσκελον και μετά ας προσπαθήσει το Ισραήλ να τα βγάλει πέρα με το λιμάνι της Χάιφα. Άντε γεια. Αφού το Έιλατ δεν εισαγάγει, θα τους είχανε διαλύσει. Θα έκαναν φυσικά πάλι επίθεση κι αυτά, αλλά τι, θα είχαν να συνυπολογίσουν ότι εγώ τώρα να μου πάει. Εγώ σε 2 μήνες δεν έχω. Σε 2 μήνες και σκεφτείτε κάτι ακόμα που δεν έχουμε σκεφτεί. Μπαίνει χειμώνας, σωστά, μπαίνει χειμώνας, μπορεί να αυξηθούν κι άλλο η χρήση. Μπορεί να αυξηθεί κι άλλο η χρήση που κάνει σε πετρέλαιο το Ισραήλ και φυσικά όταν έχεις πόλεμο, τι γίνεται, αυξάνεται περισσότερο η κατανάλωση. Λογικό δεν είναι? Και φυσικά θα βοηθούσε και το Ιράν την Παλαιστίνη. Θα έδινε. Έχετε δει εσείς Άραβες ή Ιρανούς ή γενικά αυτό το διάστημα να κάνουν κάτι? Έχουν στείλει στρατό μήπως στη Γάζα και μου ξέφυγε κάτι εμένα? Όχι. Όχι και όχι. Έκαναν εκεί μια σύνοδο, είπανε 5-10 κοτσάνες. Ναι, εμείς οι μουσουλμάνοι, τα αδέρφια, κάτι πρέπει να κάνουμε. Εντάξει, και όταν ακούω εγώ τέτοιες δηλώσεις, ξέρετε, λέω οκ, καλά είμαστε. Δεν πρόκειται να βοηθήσουν ποτέ. Αυτό είναι. Δεν πρόκειται να βοηθήσουν ποτέ. Και τώρα ποζάρουνε μπροστά από κάτι λέει εκεί πέρα και καλά κοινοβούλιο της Χαμάς, βλακίες, και τώρα βομβαρδίζουν κι άλλο νοσοκομείο. Κι άλλο, το Αλσίφα, κι άλλο. Και η ευρωπαϊκή κοινή γνώμη κάθεται και τους κοιτάει. Κάθονται οι Ευρωπαίοι εκεί σαν κοιμισμένα, σαν αποβλακωμένα. Και δεν κάνει κανείς τίποτα. Γιατί δεν ξέρουν να εκτιμάνε τη ζωή. Δεν ξέρουν οι Ευρωπαίοι να εκτιμάνε τη ζωή. Δεν ξέρουν. Και επειδή πάρα πολλοί Έλληνες μίλησαν, τι είναι μωρέ Παλαιστίνοι, και σιγά τώρα Άραβες είναι, μην τρελαίνεστε, έχουν και λίγη φλέβα κριτική ακόμα. Λίγη κριτική φλέβα επέζησε. Μπορεί να μην είναι όλοι, έχουν και Άραβες, αλλά λίγη, ξέρω τι λέω. Λίγη κριτική φλέβα, να ξέρετε, επέζησε. Ξέρω, βλέπω. Δεν είμαι χαζός. Λίγη κριτική φλέβα υπάρχει ακόμα εκεί. Λοιπόν, τόσο εύκολα δεν θα το βάλουν κάτω. Τώρα, από εκεί και πέρα, εμένα με στεναχωρεί που οι Έλληνες ξεχνάνε ότι το 21 και σε πολλούς πολέμους των Έλληνων ήρθαν ξένοι φιλέλληνες και βοήθησαν τους Έλληνες. Ξένοι φιλέλληνες και βοήθησαν τους Έλληνες. Οπότε και εμείς κανονικά, εφόσον δικαιωματικά, εκεί πέρα όλο αυτό που τώρα το βλέπετε με τη σημαία του Ισραήλ, θα έπρεπε να έχει άλλη σημαία κανονικά. Απλά το έβαλα σήμερα για λόγους διευκόλυνσης του βίντεο. Θα έπρεπε όλοι έστω και δια του λόγου να σταθούμε δίπλα στην Παλαιστίνη. Αυτή είναι η δικιά μου η ταπεινή γνώμη. Αν έχετε εσείς κάποια άλλη φυσικά γνώμη, μου τη γράφετε κάτω στα σχόλια και φυσικά ευχαρίστως εγώ θα σας απαντήσω. Αυτά είχα να σας πω. Κάντε like αν η εκπομπή σας άρεσε, κοινοποιήστε την για να την δούνε κι άλλα άτομα. Είναι πάρα πολύ σημαντικό να την κοινοποιήσετε μέσω Facebook, μέσω Viber, social media, οτιδήποτε σας βολεύει
περισσότερο. Κάντε εγγραφή στο κανάλι όσοι με βλέπετε πρώτη φορά και φυσικά παρακολουθήστε πριν φύγετε και άλλα βίντεο είτε στο κανάλι το δικό μου είτε στο YouTube. Αυτά είχα να σας πω, παιδιά. Εύχομαι σε όλους καλή ξεκούραση, καλά μυαλά. Ελπίζω η ανάλυση μου να σας κάλυψε και να μην πέφτουμε στην παγίδα της μπουρδολογίας που μας ταΐζουν κάθε μέρα τα κανάλια. Αυτά. Τα σέβη μου, να είστε όλοι καλά. Εύχομαι ένα όμορφο βράδυ σε όλους. Γεια σας.